Γεια σας, είμαι ο Άγγελος Ορτικόλης και η Καγγέλα Τρομοκράτης. Για το σπότ μου φέτος στο Pride αποφάσισα να καλέσω μαζί μου και δύο αδελφές μου. Την trans εξεργάτρια Ήβικα Ίσερλη και την drag queen Άτοσα. Θα ξεκινήσω με ένα κείμενο που έγραψα πριν μερικές μέρες. Κοντεύω τα 50. Τις πιο πολλές φορές είναι ok. Ζω την καλύτερη περίοδο της ζωής μου. Είναι όμως και πολύ δύσκολο κάποιες άλλες. Και αυτό δεν έχει να κάνει με μένα, αλλά με την ελληνική σκατοκοινωνία που αρνείται να αποτάξει τις απαρχαιωμένες της πατριαρχικές ιδέες. Και αναφέρομαι αρκετά στους γκέιδες ή τις ομοφυλόφιλες, όπως τις λέει ένας φίλος. Εντάξει, καταλαβαίνω. Περνάμε πολύ δύσκολους καιρούς. Ο πλανήτης είναι υποδιάλυση, ο καπιταλισμός είναι υποδιάλυση, η πατριαρχία είναι υποδιάλυση ή τουλάχιστον πάει προς τα εκεί. Τουλάχιστον στον προνομιούχο δυτικό κόσμο. Εκτός από την Ελλάδα. Το είπαμε αυτό. Όσο η πατριαρχία βρίσκεται υπό απειλή, τόσο συσπυρώνονται οι απαταχού άντρες για να την διατηρήσουν. Η ακροδεξιά παγκοσμίως κάνει τα αδύνατα δυνατά. Και από την άλλη τα κουίρια μάχονται τη δική τους μάχη για αλλαγή. Δυστυχώς είναι ο χειρότερος καιρός για να ορίσουμε την ταυτότητά μας. Αλλά είναι τόσο μεγάλη ηρωνία να βλέπεις τους γκέιδες διεθνώς να γραπώνονται από την αρενοπότητα, ξεχνώντας ότι είναι αυτή που τους απορρίπτει. Top to top, mask for mask, μόνο αρενοποί. Ένας φίλος μου είπε προχτές πως του αρέσει πολύ να κάνει σεξ με αυτές τις αρενοπές και να τις βάζει να φοράνε στριγκάκια και τακούνια. Φυσικά μόνο πίσω από κλειστές πόρτες. Το έχω κάνει κι εγώ και έχω και φωτογραφικό υλικό. Μη με πιέζετε. Όταν βγουν από εκεί, πάνε στα γυμναστήρια, να αγκομαχήσουν πάνω στα μηχανήματα, να φουσκώσουν τα μούσκουλα, να πιούν τις πρωτεΐνες, να γίνουν αυτό που ο πατέρας τους πάντα ήθελε. Άντρες. Όταν κάνουν σεξ μεταξύ τους, αποκαλούν ένας τον άλλον άντρα μου ή αντράκο στη χειρότερη και στείνουν θεατρικά παιχνίδια που λένε «Ναι ρε μαλάκα, γάμα μου τη μουνάρα» και διάφορα άλλα γραφικά. Και αυτό είναι της μόδας, κορίτσια, γιατί πρέπει να διατηρήσουμε τις αρχαίγονες αξίες μας σε έναν κόσμο που καταραίει σιγά σιγά γύρω μας. Και για να μην μιλήσω και για ηλικία ή σωματότυπο. Να μην είσαι πάνω από 35 και όχι υπέρβαρος. Η ελληνική σημαία είναι πολλές φορές μέρος του προφίλ. Και φυσικά τα δηλώνουν όλα αυτά απροκάλυπτα στις εφαρμογές. Μην τολμήσει καμιά κακομοίρα και του στείλει tap. Τι προσβολή! Πώς τολμάς και υπάρχεις εκτός των ορίων που έχω θέσει, αγάπη? Εγώ που λέτε είμαι αρκετά non-binary για την ηλικία μου. Μ' αρέσει να φοράω γυναικεία ρούχα, κάνω drag, έχω έντονη προσωπικότητα και άντε πες μου πού ακριβώς χωράω στον γκέι λύκη της Αθήνας. Δεν θα συζητήσω καθόλου για την επαρχία γιατί θα βάλω τα κλάματα. Άστο χάνει. Βάλε μαζί και το HIV, ναι είμαι και οροθετικός και έχουμε ένα πολύ δυνατό πακέτο. Μετά αναρωτιόμαστε γιατί η Ζάκη έπινε και γινόταν τόσο χάλια. Τώρα που έχει πεθάνει, τη γιορτάζουμε και μετά μπαίνουμε στο γράμμο Grindr για να βρούμε σοβαρούς και αρενοπούς. Το άλλο που με συγκλονίζει, θλίβει, τρομάζει είναι πόσους bi και φυσικά παντρεμένους έχουμε σε αυτή την έρημη χώρα ακόμα. Τους συναντάω συχνά στο Τσοντάτικο που πάω να κάνω cruising. Μπαίνουμε μαζί στα κουβούκλια, κάνουν παθιασμένο και πολλές φορές ακάποτο σεξ μαζί μου και μετά γυρνάνε στη γυναίκα που τους περιμένει μαζί με τα κουτσούβελα που αράδιασαν γιατί έτσι πρέπει. Και δεν μιλάω για τους πραγματικά πάει. Μιλάω για τις κρυφές, τις ντουλαπάτες, τις δυστυχισμένες. Που όταν μου στέλνουν κανένα μήνυμα στις εφαρμογές τους απαντάω με τέτοιο φεμινιστικό σεντόνι που τους πέφτει η στήση για καιρό. Όχι, δεν με καυλώνουν οι straight. Βαρέθηκα να λέω ψέματα για να κάνω μέτριο σεξ, να παίζω το θέατρο που σε κάνει να καυλώνεις, να μπαίνω στα κουτιά που ούτε εσύ δεν δημιούργησες καν, αλλά στα δώσαν έτοιμα. Είναι επιλογή μου λες, είναι το γούστο μου. Δεν θα καταλάβεις ποτέ πως τίποτα στη ζωή σου δεν ήταν επιλογή. Όλα έχουν προπαρασκευαστεί για σένα και εσύ τα αναπαράγεις σαν καλοπρόβατο. Εγώ αγάπη συνεχίζω να περνάω τέλεια με τη φάση μου. Να είμαι καλύτερα από ποτέ στο δερμάτινο κουβουκλιό μου, να μιλάω για τις μαλακίες που ζούμε όλες χωρίς να το έχουμε επιλέξει και να ελπίζω πως κάποιο μια μέρα θα συντρίψει τα στερεότυπά του ώστε να καμπλώσει με όλα αυτά που είμαι. Είμαι ο Άγγελος, είμαι η Καγγέλα και είμαι καλά.
Πολύ καλά χάνει.